Γεια σας παιδιά, είμαστε η Κοκοφρίκο TV. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε ένα παιχνίδι του PlayStation 3, το Call of Duty Ghost. Τώρα εγώ το έχω βάλει στο δύσκολο, αν και είμαι περισσότερος να υπεράσω από ότι αυτόματα, το πρώτο μέλος είναι γι' αυτό, για αυτή τη δουλειά. Και ξεκινάμε. Μόλις τώρα είδατε τον σκότωσα. Και συνεχίζουμε. Όπως σας είπα είναι στο δύσκολο, κανονικά τώρα δεν έπρεπε να με σκοτώσει. Πιο πάνω. Συνεχίζουμε. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Εμάς τουλάχιστον σε όλα τα μέλη μας αρέσει πάρα πολύ. Ό,τι πρόβλημα έχετε ακόμα και με το PlayStation 3 να μας το γράψετε στο επαιτειακό μας βίντεο. Και εμείς θα φροντίσουμε να το λύσουμε. Πού ήτανε? Λοιπόν παιδιά, το βίντεο δεν θα έχει πολύ μεγάλη διάρκεια γιατί δυσκολευόμαστε να ανεβάζουμε βίντεο από το κινητό μεγάλης διάρκειας. Αλλά τώρα θα είναι το τελευταίο kill. Βασικά άλλο είναι γιατί αυτό εντάξει ήταν εύκολο. Και αυτό είναι αφιερωμένο σε εσάς. Είναι ένας να περάσει εδώ και θα μου σκοτώσει, οπότε δεν πρέπει να κάτσω. Να βρω έναν ακόμα και είναι αφιερωμένο εδώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Στεναχωρήθηκα γι' αυτό. Νάτος. Έλα, μπράβο. Λοιπόν, τα λέμε παιδιά. Ευχαριστούμε, να μας κάνετε like και subscribe. Γεια σας.